Καλώς ήρθατε στο BBTV μου. Δεν τα άνοιξα όλα τα δώρα μου γιατί ήταν πάρα πολλά. Σήμερα θα ανοίξω αυτά τα δώρα. Σήμερα θα ανοίξω αυτό. I don't know who is it from. Παιδιά, δεν είχε κάρτα, αλλά ήταν από το Κωνσταντίνο και το Μάνο. Είναι λαλαλόψη κουζίνα. Έχει μία πίτα, έχει μία κουτάλα, έχει μία σπάτιουλα και εδώ είναι η κουζίνα. Θέλω το σκούτα, γιατί έχει τέτοιο. This is gonna be the hard part. Μπαμπά, βοήθαμε! Είναι pie. Μια πίτα. I'm gonna leave it in there for 6, 7, 8 minutes. Παιδιά, θα σας κάνω φαγητό. Έτοιμο το φαγητό. Θέλετε να φάτε? Εντάξει. Τα παιδιά θα τα... Είναι για το παιδιά, γι' αυτό το άφησα εκεί. No, don't eat it. It's for the kids. Τώρα θα ανοίξω αυτό. Another lollipop, but no lollipops. I can't read what it is. Αφού έχω πορτοφόλι. Δεν είναι πορτοφόλι. Wow, είναι μια κασετίνα. Είναι ένα τραπέζιο παιχνίδι από τον Άρη και την Έλλη. Λέγεται μάντεψε ποιος. Θέλετε να παίξουμε? Πώς θα ανοίγει αυτό το τράμα? This is for you and this is for me. Ρωτάς. Έχει καπέλο. Όχι, δεν έχει. Ωραία, άρα κλείνουμε αυτούς που έχουν καπέλα. Έχει καπέλο. Έχει καπέλο. Οκ. Ωραία, αυτός έχω. Φυσικά μας ομάδι. Ωραία, ρωτάω εγώ τώρα. Φοράει γυαλιά? Φοράει γυαλιά. Όχι. Δεν βάζω αυτόν. Αυτόν. Φοράει κοκαλάκι στα μαλλιά? Όχι. Δεν φοράει. Ποιος λες να είναι αυτός που έχει ο μπαμπάς? Ποιος κέρδισε?